Ο Ηλίας Κορομιλάς με τους δύο παίκτες. Και έχουμε παιχνίδι. Η πρώτη επίθεση είναι για τον Ιωνικό. Με τον Λέισι να αφήνει την μπάλα στο Σίμονς. Πάνω του είναι ο Νικολαίδης. Ρέισον Σίμονς πάντα με την μπάλα στα χέρια. Τώρα ο Λέισι. Θα κάνει το σουτ. Μάχια το rebound. Κερδισμένος. Βγαίνει ο Χένρι. Τρίποντο από τον Αρσενόπουλο και εύστοχο στο ξεκίνημα του αγώνα. Ο Νίκος Αρσενόπουλος που είδε την μπάλα να πηγαίνει στα χέρια του από τον Χένρι χωρίς να ανανεώνεται ο χρόνος, κατά συνέπεια έπρεπε να σουτάρει και ευστόχησε. Νικολαίδης αφήνει στο Σάβιον Φλάκ και ο Θοδωρής Ζάρας. Περνάει στον Λάντζεβάιν με αντίπαλο τον Χένρι. Τρίποντο από τον Νικολαίδη, εύκολο το rebound από τον Λενέλ Χένρι και τον Ιωνικό. Σίμονς, φάουλ από τον Ζάρα, παίρνει βολές. Ο Ρέισον Σίμονς που έχει ανεβάσει στροφές στα τελευταία παιχνίδια και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι ειδικά στο τρίποντο, αν και στις 18 πρώτες αγωνιστικές, σούταρε με 32%, 15 στα 47 πιο συγκεκριμένα. Στα τελευταία δύο παιχνίδια με Περιστέρι και Άρη, σουτάρει με 59%, 10 στα 17 τρίποντα. Θα δούμε στο σημερινό παιχνίδι τι ακριβώς θα κάνει. Η πρώτη βολή πάντως ήταν άστοχη. Μέσα η δεύτερη, 4-0 για τον Ιωνικό. Νικολαίδης, ο Ίντι παίζει στο 2, στο 3 Θοδωρής Ζάρας. Βγαίνει ο Φλαγ, το high-low με τον Λάντζεβάιν και το φάουλ από τον Νούνιες, ο οποίος αγκάλιασε τον αϊτινό ψηλό του Λαβρίου. Θα δείτε εδώ ακριβώς αυτό το οποίο περιγράψαμε. Η μπάλα από τα χέρια του ήδη εκτός, είναι για τον Ιωνικό. Οι διαιτητές, αν και έδωσαν στην αρχή την μπάλα στο Λαύριο, νομίζω ότι το διορθώνουν τώρα. Όχι, ο Κορομιλάς λύνει την παρεξήγηση, λέει ότι η μπάλα είναι του Λαυρίου. Θα δούμε σε επανάληψη ποιος ακούμπησε τελευταίος. Από αυτό το πλάνο νομίζω ότι ο Ίντι βρισκόταν στη φάση. Νικολαίδης για τον Λάντζεβάιν, το πρώτο καλάθι του Λαυρίου που μειώνει 4-2. Λάντζεβάιν με το pick and roll που έπαιξε με τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Λέισι. Πήρε το σκρίν από τον Νούνιες, πηγαίνει μέχρι μέσα. Βγάζει για τον Σίμονς. Τρίποντο από τον Χένρι. Κακό το σουτ, το πεντάρι. Δύσκολο να σουτάρει για τρεις. Φλαγ. Γίνεται το κλέψιμο από το Χένρι, διορθώνει το λάθος του νωρίτερα. Σίμονς μέχρι μέσα. Διαμαρτυρίες ότι μετράει το καλάθι. Ο Φλαγ όμως καθαρίζει τη φάση στη διεκδίκηση με τον Νούνιες. Λάντζεβάιν. Προσπαθεί να παίξει με πρόσωπο. Τώρα θα γυρίσει και τελειώνει τη φάση με τον Χένρι. Δείχνει ότι κυριαρχεί σε αυτό το match-up. Πολύ δύσκολη δουλειά για τον παίκτη του Ιωνικού. Στους 4 πόντους με 2 στα 2 ο Λάντζεβάιν. Ο Νικολαίδης προσπαθεί να πιέσει τον Σίμονς. Λέισι. Γίνεται το λάθος. Ο Ίντι στον ευνηδιασμό για το Λαύριο. Τελειώνει τη φάση ο Νικολαίδης. Με αριστερό lay-up. 6-4 χειροκροτήματα από τον Γιώργο Λιμιάτη. Σίμονς. Αρσενόπουλος, μετά το καλό ξεκίνημα του Ιωνικού, το Λαύριο έχει απαντήσει. Τρίποντα από τον Νούνιες, ενστάσει εκτέλεση. Κερδισμένος ο Λέισι, φάουλ και γκολ από τον Ντεβόντε Λέισι. Θα δείτε εδώ τη μονομαχία, βγαίνει κερδισμένος. Ουσιαστικά ο Λάντζεβάιν προσπάθησε να κερδίσει την μπάλα από τον Χένρι.
Αυτή έπεσε στα χέρια του Λέισι και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. 6 όλα. Και τώρα προβάδισμα για τον Ιωνικό. 7-6 με 3 λεπτά να συμπληρώνονται στον αγώνα. Νικολαίδης. Φλαγ. Παίρνει το σκριν του Λατζεβάιν και εκτελεί από τα 6 μέτρα. Αμυντικό ριμπάν του Λέισι. Ευκαιρία για να τρέξει τώρα ο Ιωνικός. Με τον Λέισι θα περάσει το χέρι. Και αυτός τελειώνει τη φάση. Αν και στην αρχή φλέρταρε με βήματα, κατάφερε να κρατήσει το πόδι του. Θα δούμε εδώ σε επανάληψη το τελείωμα μπροστά στον Ίδη. Νικολαίδης εκτελεί για 3 από την κορυφή. Αμυντικό ριμπάν του Νούνιες. Σίμονς. Παίρνει το διάδρομο και τελειώνει τη φάση. 11-6, το πρώτο time out έρχεται από το Λαύριο. Ο Γιώργος Λιμιάδης που βλέπει τους παίκτες του να μην βρίσκουν ρυθμό μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε στο κλειστό του Πλάτωνα. Εδώ βλέπετε πώς διαμορφώνεται αυτό το 11-6 μέχρι στιγμής. Τα 5 έναντι 2 μόλις rebound που έχει πάρει το Λαύριο για τον Ιωνικό. Ο Ιωνικός ο οποίος απλά έχει εκτελέσει περισσότερες προσπάθειες. 8-9 με τις βολές εναντίον 6. Αυτή είναι η διαφορά που διαμορφώνει και αυτό το 11-6. Βλέποντας ορισμένα highlights του παιχνιδιού, πηγαίνουμε στον Τάκη Κουλουμπή. Ο Γιώργος Λιμιάδης έχει αρκετά παράπονα, όπως είναι φυσιολογικό, βλέποντας μια χαλαρότητα από πλευράς παιχτών του. Όπως τους είπε χαρακτηριστικά, έχουμε δεχτεί 3 καλάθια χωρίς να κάνετε φάουλ, βλέποντας ότι ο αντίπαλος έχει mismatch. Δεν είστε καθόλου aggressive, όπως συνηθίζετε να λέμε, και ενεργητικοί καθόλου στο παιχνίδι, δηλαδή δυναμικοί θα μπορούσαμε να πούμε, και πρέπει να αλλάξει όλο αυτό, γιατί θα σας βγάλω και τους 5 στην επόμενη διακοπή, έτσι είπε χαρακτηριστικά. Φάουλ το οποίο κερδίζει ο Λαντζεβάιν από το Λέισι. Στο μεταξύ Τάκη έχει φτάσει στο κήπεδο και ο Στίβαρ Τζούνιορ, ο οποίος κάθισε πριν από λίγο στον πάγκο του Ιωνικού. Για παραφορά του Νικολαίδη για τον Ίντι. Ζάρας από την κορυφή. Το στοπ από τον Χένρι που παίρνει την μπάλα στον εφνιδιασμό και καρφώνει την μπάλα για το 13-6 του Ιωνικού. Χτυπώντας και το χέρι στο στήθος. Βλέπετε εδώ τον Λενέλ Χένρι. Ίντι. Pick and roll με τον Λαντζεβάιν, το lay-up είναι εύκολο από εκεί και πέρα. 13-8 για το Λαύριο, 5 λεπτά και 25 δευτερόλεπτα για να κλείσει το πρώτο δεκάλεπτο μέχρι στιγμής. Πάντως, δεν βλέπουμε καλό θέαμα από τις δύο ομάδες. Ο Ιωνικός είναι σίγουρα ότι έχει πολύ μεγάλο θέλω. Εδώ όμως, από τα χέρια του Λαντζεβάιν η μπάλα εκτός, μετά το άστοχο σουτ του Λέισι. 14 δευτερόλεπτα στην ομάδα του Ιωνικού. Χένρι αφήνει στον Λέισι, θα του δώσει το σκριν και στη συνέχεια η μπάλα θα πάει στον Αρσενόπουλο στην αδύνατη πλευρά. Αφήνει για τον Χένρι το τρίποντο, αυτή τη φορά είναι εύστοχο. Να εδώ ο Λενέλ Χένρι που δίνει πολλές λύσεις στην ομάδα του Ιωνικού. Τώρα το goal foul από τον Νικολαίδη. Το Λαύριο το οποίο προσπαθεί να απαντήσει με έμεσο τρίποντο από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Μειώνει 16-10 και έχει μια συμπληρωματική βολή. Στον πάγκο ο Νούνιες για να περάσει ο Χόκκινς.
για την ομάδα του Ιωνικού. Μέχρι στιγμής ο Λενέλ Χένρι είναι στους 7 πόντους και είναι αυτός ο οποίος κάνει τη διαφορά. 16-11. Μειώνει το Λαύριο. Σίμονς. Λέισι. Χόκκινς στην γωνία. Ο Λέισι παίρνει βολές από τον Ζάρα, όπως λέει ο Κορομιλάς. Ο Θοδωρή Ζάρας, ο οποίος έχει αντίθετη άποψη. Θα δούμε εδώ. Ακριβώς ο Λέισι, μόλις είδε την επαφή, γύρισε προς το καλάθι και παίρνει τις βολές. Εδώ ο Ζάρας. Και ο Λέισι που αστοχεί στην πρώτη βολή. Στο φετινό πρωτάθλημα σουτάρει με 80% από τα 4,5 μέτρα. Στο σημερινό παιχνίδι, βέβαια, ενδεχομένως η μπάλα να είναι πιο βαριά για ορισμένους παίκτες του Ιωνικού. Μέσα η δεύτερη, 17-11. Και τώρα η ώρα του Diego Capellan για να περάσει τη θέση του Λέισι. Ο Capellan, ο οποίος ταλαιπωρήθηκε από πλήστες όσες θλάσεις τη φετινή χρονιά. Επέστρεψε όμως στο κρίσιμο σημείο, εδώ που το χρειάζεται η ομάδα της Νίκαιας. Ζάρας, το σούτ από μέσα απόσταση, είναι το σήμα κατά τα φαίνει για τον Θοδωρή Ζάρα. Το Λαύριο μειώνει στο 17-13. Αρσενόπουλος. Παίρνει το σούτ από μακριά. Εύκολο το rebound του Νικολαίδη. Το Λαύριο, το οποίο δεν τρέχει, αλλά πηγαίνει σε σετ επίθεση. Βγήκε ο Ζάρας από το screen, με αντίπαλο τον Αρσενόπουλο, γυρίζει και τελειώνει τη φάση, έστω και με αναπήδηση της μπάλας πάνω στη Στεφάνη. 17-15 με δύο διαδοχικά καλάθια του Θοδωρή Ζάρα. Νικολαίδης κάνει το κλέψιμο του Σίμονς και πηγαίνει στο τελείωμα της φάσης με προσπάθεια για να καρφώσει. Νωρίτερα βέβαια έχω την εντύπωση ότι υπήρχε σπρώξιμο από τον Σίμονς, τράβηγμα, αντιαθλητικό φάουλ, διπλό. Βλέπουμε σε επανάληψη και την προσπάθεια του Αλέξανδρου να καρφώσει. 17-17, 3 λεπτά και 28 δευτερόλεπτα. Μια ακόμη σύντομη διακοπή. Κρατήστε τα 8 στα 9 δίποντα του Λαυρίου και επιστρέφουμε. Πάλι στο κλεισό του Πλάτωνα, το σκόρ είναι ισόπαλο ανάμεσα στις δύο ομάδες, στους 17 πόντους. Το time out, το οποίο ολοκληρώνεται, και εμείς ακούμε τον Τάκη Κουλουμπή. Αυτή τη φορά ήταν ο προπονητής του Ιωνικού που έκανε τα παράπονα προς τους παίκτες του, κυρίως τον Αρσενόπουλο για το τελευταίο τρίποντο, το οποίο το πήρε χωρίς κανέναν παίκτη κατά το καλάθι, όπως το είπε χαρακτηριστικά. Το Σίμονς που είναι πολύ πιο χαλαρός από ό,τι τον θέλει στην οργάνωση του παιχνιδιού, ένα από εδώ και στο εξής. Θέλει ελεύθερα σουτ μετά από συστήματα που έχουν σχεδιαστεί και για τον Capellan αλλά και για τον Αρσενόπουλο που θεωρείται έχει μισμάτς με τον αντίπαλό του. Σίμονς, τρίποντο του Χένρι. 1-3 από τον Αμερικανό και στην οργάνωση για το Λαύριο ο Ίντι με τον Νικολαίδη να περνάει σε θέση 2 στην προκειμένη φάση. Το alley-oop για τον Λάντζεβάιν δεν βγαίνει καθώς ο Χένρι έπαιξε καλή άμυνα. Σίμονς για τον Χόκκινς, φάουλ του Νικολαίδη, δύο βολές για τον Ντέοντε Χόκκινς, τον βλέπετε εδώ. Έναν παίκτη που
για τη φετινή ομάδα του Ιωνικού είναι ο πρώτος σκόρερ με 11,4 αναγώνα. Ο Χόκκινς που σουτάρει με 68% από τη γραμμή. Εδώ ο Φίβος Κωστής που μιλάει με τον Λενέλ Χένρι και η πρώτη εύστοχη βολή του Χόκκινς. Μέσα και η δεύτερη. 2 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα για το πρώτο δεκάλεπτο, 19-17. Σε ένα παιχνίδι στο οποίο μέχρι στιγμής δεν υπάρχει μεγάλη ένταση από τις δύο ομάδες. Ίδι. Ζάρας για τον Λάντζεβάιν στο χαμηλό post. Ήρθε δεύτερος παίκτης και τελικά ο Σίμονς είναι αυτός που παίρνει το φάουλ από τον Λάντζεβάιν, καθώς αρχικά έκανε το κλέψιμο. Εδώ ο Σίριλ Λάντζεβάιν, θα δούμε σε επανάληψη το double team. Η βοήθεια που έρχεται γίνεται το κλέψιμο και στη συνέχεια ο Λάντζεβάιν βάζει το χέρι του και το πόδι του στον αντίπαλο. Είναι το πέμπτο φάουλ του Λαβρίου, βολές για τον Σίμονς. Η πρώτη είναι εύστοχη. Εδώ ο Γιώργος Λιμιάτης. Μέσα και η δεύτερη, 21-17 και νέα αλλαγή με τον Κορκόντζελο να περνάει στη θέση του Αρσενόπουλου. Κορκόντζελος ο οποίος βρήκε χρόνο συμμετοχής στις τελευταίες αγωνιστικές από τη στιγμή που υπήρξαν και οι διαδοχές αλλαγές στο προπονητικό στάφ της ομάδας. Ζάρας, το σκρίνει από τον φλαγ, πλησιάζει και εκτελεί ο Θοδωρής Ζάρας. Για το 21-19, ο Ζάρας με 6 πόντους στο παιχνίδι, 3-3 δίποντα, 1 στοχοτρίποντο. Σίμονς στο τρίποντο, Χένρι κερδίζει την μπάλα, ο Κάπελαν για μία ακόμη φορά, αλλά η μπάλα είναι airball. Ο Κάπελαν που δείχνει κρύος, προσπαθεί να ζεστάνει τα δάχτυλά του και εδώ ο Steve Barr Jr. Το καλωσορίζουμε για μία ακόμη φορά στο ελληνικό πρωτάθλημα. Έστω και σε προχωρημένη ηλικία. Τρίποντο ο Ζάρας. Θα στοχίσει εύκολο rebound του Σίμονς. Το 21-19 παραμένει. Σίμονς εκτελεί για τρεις και ευστοχή. 1-2 από τον Αμερικανό και 24-19. Είπαμε ότι στα τελευταία δύο παιχνίδια σουτάρει με 59% από την περιφέρεια. Νικολαίδης. Προβάδισμα 5 πόντων για τον Ιωνικό. Φάουλ που κερδίζει από τον Χένρι. Δικαίωμα και βολές στον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Στα 82 δευτερόλεπτα πριν να κλείσει το πρώτο δεκάλεπτο. Αλλαγή για τον Λαύριο. Με τον Κολοβέρο να περνά στη θέση του Θοδωρή Ζάρα. Κολοβέρος απέναντι στον Ιωνικό. Την ομάδα δηλαδή με την οποία ουσιαστικά βρήκε τον δρόμο για να αγωνιστεί στην Basket League. Δύο άστοχες βολές από τον Νικολαίδη, η μπάλα μπήκε και βγήκε και στις δύο περιπτώσεις. Το 24-19 παραμένει. Χόκκινς. Άφησε ο Σίμονς και πάλι ο Χόκκινς. Για τον Κάπελαν. Το κλέψουμε από τον Νικολαίδη. Θα το ολοκληρώσει. Πράγματι το ολοκληρώνει. Βγάζει για τον Κολοβέρο. Πάντα Νικολαίδης. Και τώρα ο Κολοβέρος. Περνάει για τον Λάντζεβάιν και το φάουλ του Κάπελαν αυτή τη φορά θα στείλει τον Αϊτινό στην γραμμή. Εδώ ο Ντιέγκο Κάπελαν. Με το πρώτο του φάουλ στο παιχνίδι. Ούτως ή άλλως ο Ιωνικός έχει φτάσει στα 5. Σε αυτή την πρώτη περίοδο ο Λάντζεβάιν θα εκτελέσει βολές.
Ο Λέισι επιστρέφει στην πεντάδα του Ιωνικού, στη θέση του Σίμονς αυτή τη φορά. Στη γραμμή ο Λάντζοβάιν. Παίκτης που σουτάρει με 43% από τα 4,5 μέτρα. Για να επιβεβαιώσει το νούμερό του, μπορεί να ευστοχίσει στη δεύτερη βολή. Όπως και το κάνει. 24-20. Κορκότζελος. Περνάει την μπάλα στο χαμηλό post για τον Hawkins. Παίζει με την μπάλα τον Flag. Θα γυρίσει. Μάχια το rebound. Την μπάλα από τα χέρια του Henry. Εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Henry που πήρε αρχικά την μπάλα. Στη συνέχεια όταν προσπάθησε να την κερδίσει, να την κάνει οριστικά δική του, του έφυγε μέσα από τα χέρια. Εδώ λοιπόν. Υπάρχει μια απόκληση 6 περίπου δευτερολέπτων ανάμεσα στα δύο χρονόμετρα. Ο Ίντι, καθώς βρισκόμαστε προς την λήξη του πρώτου δεκαλέπτου, παίρνει το τρίποντο, θα στοχίσει. Αμυντικό ριμπάουντ από τον Κορκότζελο. Λέισι παίρνει φάουλ από τον Ίντι, δικαίωμα για βολές στα 6,9 δευτερόλεπτα πριν να τελειώσει το δεκάλεπτο. Εδώ ο Ιωνικός βιάστηκε. Θα μπορούσε να κρατήσει την μπάλα για να μην δώσει επίθεση στο Λαύριο, στο τέλος του δεκαλέπτου. Εκεί βέβαια έπρεπε να υπάρξει το καθαρό μυαλό πάνω στο παρκέ. Πρωτοβολεύσε και από το Λέισι. Μέσα και η δεύτερη, 27-20, 26-22 ορθώνω. Και ο Κάπελαν έδωσε τη θέση του στον Μπέμπι για την άμυνα. Ίντι θα σηκωθεί να σουτάρει. Όχι, προσπάθησε να βγάλει για τον Κολοβέρο. Το 26-20 είναι το σκορ για το πρώτο δεκάλεπτο. Μέχρι στιγμής γίνεται εμφανές ότι το Λαύριο παίζει ως μια ομάδα που έχει σώσει κατηγορία, ενώ ο Ιωνικός ως μια ομάδα που θέλει να παραμείνει σε αυτήν. Μια σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε εδώ στην Περιβόλα. Και έχετε δεχτεί τους ίδιους από τον Ιωνικό. Και αυτό γιατί δίνετε το 50% των δυνατοτήτων σας σε σχέση με αυτό που παίζατε στα προηγούμενα παιχνίδια. Προσπαθεί να τους ξυπνήσει με κάθε τρόπο, αλλά βλέπουμε τώρα και καινούργια σχήματα και καινούργια παιδιά στην πεντάδα του Λαυρίου. Φλάγκ, γυρνάει και σουτάρει μπροστά από τον Νούνιες. Ευστοχή για το 26-22. Εδώ Σάβιον Φλάγκ. Και μπρος πίσω, το οποίο κάνει η ομάδα του Ιωνικού με πάσα στα πλάγια από τον Σίμονς προς τον Νούνιες. Η κατοχή για τον Λαύριο με τον Μάρτιν που οργανώνει το παιχνίδι. Αφήνει στον Κορκόντζελο, στον Κολοβέρο, συγγνώμη. Κολοβέρος με αντίπαλο τον Κάπελαν, πηγαίνει στο αριστερό, lay up, εύκολο το rebound του Hawkins και τώρα ο Λέισι παίρνει το φάουλ από τον Σπρίτζιο που έχει περάσει επίσης στον αγωνιστικό χώρο για την ομάδα της Λαυρεωτικής. Εδώ ο Λέισι που παίρνει βόλες. Πρώτο φάουλ για τον Μιχάλη Σπρίτζιο, ο οποίος είναι διεθνής με τις μικρές εθνικές ομάδες και βρίσκεται στην ομάδα του Λαυρίου από τα 16 του χρόνια. Γεννημένος το 2005. Δεύτερη βολή για τον Λέισι.
26-22. Αυτή είναι εύστοχη, 27-22. Και εδώ ο Φίλος Κωστής. Θα θυμάστε ότι στον πάγκο του Λαβρίου υπήρχαν μεγάλα προπονητικά staff. Πλέον είναι ο Φίλος Κωστής και ο Απόστολος Κουτρούγιας. Φλαγ προσποιήθηκε νωρίτερα για τρεις, τώρα παίρνει το σουτ, δεν είναι καλό. Αμυντικό από τον Σίμονς, πρώτη πάσα και φάουλ του Φλαγ πάνω στο Σίμονς. Έφευγε ο Χόκκινς στον ευθυνδιασμό. Εδώ ο Σάβιον Φλαγ με το πρώτο του φάουλ στο παιχνίδι. Ο Φλαγ ένας παίκτης ορχήστρα για το φετινό Λαύριο. Παίκτης EuroCup, όπως λένε χαρακτηριστικά οι συνεργάτες του Λιμιάτη. Σίμονς, Καπελάν και πάλι ο Σίμονς περνάει την μπάλα στο Χόκκινς. Φάουλ του Σπρίτζιου, ακόμη ένα. Εδώ ο νεαρός το έχει ύψος 2-4. Σίγουρα του λείπει η εμπειρία, του λείπουν οι παραστάσεις από την μεγάλη κατηγορία, αλλά είναι και ένα prospect για την ομάδα του Λαβρίου που σίγουρα δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο, προερχόμενος από τους μαχητές πειραματικού Πεύκων, ο Μιχάλης Φρίτζιος. Ντόντε Χόκκινς. Μέσα η βολή. 29-22. Με τον Ρένε Μάρτιν να περνά την μπάλα στο Φλαγ. Κολοβέρος. Θα πάει μέχρι μέσα. Όχι, δεν βάζει το καλάθι τελικά. Ενώ η μπάλα έδειχνε να πέφτει μέσα στο πλεκτό, έκανε το παιχνίδι της. Δύο βολές για τον Ιωσήφ Κολοβέρο. Θα δείτε όμως εδώ σε επανάληψη τι έκανε. Μπήκε μέσα και βγήκε. Άρα δεν υπάρχει goal foul. Εδώ ο Κάπελαν με το δεύτερο προσωπικό του foul περνάει στον πάγκο. Ο Κάπελαν, ο οποίος, στον οποίο χτυπά πάνω η επίθεση του Λαβρίου. Σίγουρα είναι ένας πρικισμένος σκόρερ, όχι όμως και καλός αμυντικός. Δύο στις δύο από τον Κολοβέρο, 29-24. Χόκκινς. Λέισι. Το τρίποντο είναι άστοχο. Ο Χόκκινς. Γκολ φάουλ αυτή τη φορά για τον Ιωνικό. Με τον Ντιόντε Χόκκινς να εκμεταλλεύεται ουσιαστικά τη βοήθεια του Αρσενόπουλου για τον γκολ φάουλ. Ο Αρσενόπουλος που πάλεψε στο rebound και ουσιαστικά έβγαλε assist στο συμπαίκτη του. Εδώ ο Σάβερν Φλαγ. Και μία συμπληρωματική εύστοχη βολή. Για τον Χόκκινς. 32-24. Κολοβέρος. Τον επιτηρεί ο Αρσενόπουλος. Φλαγ. Λάντζε Βάιν προσπάθησε να περάσει κάτω από το καλάθι. Τελικά παίρνει το φάουλ και οι διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Λαβρίου. Όχι. Ο Κορομιλάς πηγαίνει εκεί για να σκουπιστεί η μπάλα από τον ιδρώτα κάποιου παίκτη. Η κατοχή είναι για τον Λάντζε Βάιν που θα εκτελέσει βολές. Το φάουλ του Λέις είναι το τρίτο και αυτό είναι ένα πρόβλημα σίγουρα για τον Ιωνικό.
Εδώ ο Σίριλ Λάντζεβάιν. Πρώτη βολή άστοχη. Έχει μία στις τρεις. 7 πόντι, ένα rebound και ένα κόψιμο για τον Αϊτινό. Μέσα η δεύτερη. 32-25. 7 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα για το ημίχρονο του αγώνα. Ο Σίμονς με την μπάλα στα χέρια. Τον επιτηρεί ο Κολοβέρος. Στη γωνία ο Αρσενόπουλος. Έχει ελεύθερο τρίποντο και το παίρνει για το 35-25. Να λοιπόν που στο κρίσιμο σημείο ο Νίκος Αρσενόπουλος δίνει σκορ στον Ιωνικό. Δεύτερο εύστοχο σημερινό του τρίποντο. Και νέο φάουλ που παίρνει ο Κολοβέρος. Αυτή τη φορά από τον Ντόντε Χόκινς. Ο Κολοβέρος που είναι ένας παίκτης που δεν φοβάται να μπει μέσα στη ρακέτα. Παρά το μικρό ύψος του, μόλις 1,82. Η μπάλα από τα χέρια του Χόκινς εκτός. 13 δευτερόλεπτα στην επίδεση του Λαβρίου για να εκδηλώσει κάποιο σουτ. Και η αλλαγή με τον Κάπελαρ να περνά στη θέση του Λέισι. Ο Λέισι με τα τρία φάουλ. Ο Κωστής είναι υποχρεωμένος να τον προφυλάξει. Παρά το ότι ο ίδιος ο παίκτης διαφωνεί. Φλαγ. Λάντζεβάιν για μία ακόμη φορά. Μέτρησαν το χρόνο αντίστροφα από τον πάγκο του Λαβρίου για τον Λάντζεβάιν. Για να εκτελέσει εντός χρόνου το 35-27 από τον Αϊτινό. Χόκινς. Νούνιες. Άφησε στον Αρσενόπουλο με το hand-off. Και πάλι ο Νούνιες απέναντι στον Σπρίτζιο. Καλή άμυνα από τον νεαρό. Η μπάλα εκτός. Ο Χόκινς όμως ανανεώνει. Κάπελαν ελευθερώνεται και στάρει για τρεις. Επιθετικό rebound. Ακόμη ένα από τον Νούνιες. Και τελειώνει τη φάση. 37-27, ο Λιμιάτης ετοιμάζει αλλαγές. Έχω την εντύπωση, θα έχει κουλουμπεί ότι δεν του αρέσει αυτό που βλέπει. Λογικό είναι. Θέλει συνεχώς να αλλάξει σχήματα και πράγματα και καταστάσεις, να δώσει και χρόνο συμμετοχής σε παίκτες που δεν έπαιξαν πολύ. Θα επαναφέρει τον Νικολαίδη, που η αλήθεια είναι ότι όσο αγωνίστηκε, ειδικά στην πρώτη περίοδο, ήταν ο παίκτης, όπως και ο Ζάρας που επανέρχεται, που έδειξαν τον μεγαλύτερο ζήλο. Νωρίτερα ήθελε, ρώτησε και τον Λάντζεβάιν αν θέλει να τον ξεκουράσει, γιατί αγωνίζεται αρκετή ώρα και εκείνος. Νομίζω δεν έχει αντικατασταθεί καθόλου, αλλά ο ίδιος. Ναι, είναι και το άλλο, Τάκη, ότι η μπάλα πηγαίνει συνεχώς στον Λάντζεβάιν, δηλαδή δεν κρύβεται μέσα στον αγώνα. Είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής. Έχει 10 πόντους για το Λαβρίο, 7 ο Νικολαίδης. Και δεν υπάρχουν και λύσεις στον πάγκο του Λαβρίου στη θέση του Λάντζεβάιν, που ήρθε σχεδόν στα μέσα της χρονιάς και έχει βοηθήσει τα μέγιστα τον Λαβρίο φέτος. Κολοβέρος. Προσωπική ενέργεια. Η μπάλα στη Στεφάνη. Σίμονς. Τρέχει τον Ιωνικό. Αρσενόπουλος στη γωνία. Εκτελεί για τρεις. Κακό σουτ αυτή τη φορά. Κολοβέρος βγαίνει νικητής και παίρνει το φάουλ από τον Σίμονς. Ο Κολοβέρος ζητά αντιαθλητικό. Και ο Κορομιλάς καλεί τους άλλους δύο διαιτητές για να αξιολογήσουν την περίπτωση. Εδώ εμείς βλέπουμε σε επανάληψη. Θα το δούνε. Κορομιλάς, Λόρτος και Μιλαπίδης. Ο πρώτος και ο δεύτερος στο instant replay. Κορομιλά ζητάει την κάμερα από κάτω. Υπάρχουν τα πλάνα αυτά. Ο σκηνοθέτης μας, ο Νίκος Βόμπος, και οι συνεργάτες του θα τα δώσουν βέβαια στους διαιτητές για να βγάλουν συμπέρασμα για το αν αναβαθμίσουν αυτό το φάουλ σε αντιαθλητικό. Και είναι απλό, έτσι, Τάκη Κουλουμπή. Διαιτητής μετά τη συνομιλία που είχε ο κύριος Κορομιλάς με τον κύριο Λόρτο, ουσιαστικά αναβαθμίζεται. Είναι απλό. Απλό το φάουλ, μπάλα από πλάγια για τον Λαβρίο.
στα 5 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα για να πάμε στην ανάπαυλα του ημιχρόνου. Ο Ιωσήφ Κολοβέρος αφήνει στον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Και κοιτάξτε τι όμορφο ελληνικό δίδυμο στα γκάρια το Λαύριο. Φλαγ. Ακόμη μια φορά η μπάλα στο Λάντζεβάιν. Γυρίζει πάρα πολύ γρήγορα απέναντι στο Χένρι. Για το 37-29 στους 12 πόντους. Ο Αϊτινός. Τρίποντο από τον Σίμονς. Η μπάλα στη Στεφάνη. Ο Νούνιας ψηλότερα από όλους. Και αυτός που το γίνεται τη φάση. Για το 39-29. Ο Άγχελ Νούνιες. Που δίνει σκορ μετά από επιθετικό rebound. Και κοιτάξτε τι συμβαίνει εδώ. 8 επιθετικά rebound για τους γηπεδούχους. Κανένα για το Λαύριο. Ο Λάντζεβάιν τελειώνει τη φάση όμως απέναντι στο Χένρι. Είναι πολύ πιο δυνατός απέναντι στον αντίπαλο ψηλό. 39-31. Στους 14 πόντους ο Σίριλ Λάντζεβάιν. Η διαφορά στους 8. Σίμονς για τον Χένρι. Τρίποντο με ταμπλό από τον Λελέλ Χένρι. Το πανηγυρίζει. Κοιτάξτε εδώ, ασφαλώς με μεγάλη δόση τύχης. Κοιτάξτε που πήγε η μπάλα. Τελικά έπεσε μέσα στο πλεκτό για το 42-31. Φλαγ. Λάντζεβάιν. Στη γωνία ο Κολοβέρος. Άστοχο με στο σύντομο που επιχειρεί. Σίμονς. Βλέπει διάδρομο. Κάπελαν είχε το τρίποντο. Βγάζει για τον Σίμονς. Στην αριστερή γωνία. Με αντίπαλο τον Ζάρα. Σηκώνεται και σουτάρει για τρεις. Είναι και αυτός εύστοχος. 45-31. Θα δούμε σε επανάληψη την εκτέλεση του Ρεϊσόν Σίμονς, ο οποίος στο σημερινό παιχνίδι έχει 2 στα 3 τρίποντα για να φτάσει στους 11 πόντους. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Ιωνικού. Το time out είναι από τον Γιώργο Λιμιάτη. Επιστρέφουμε. Λεπτά και 50 δευτερόλεπτα απομένουν ακόμη για το πρώτο ημίχρονο εδώ στο κλειστό της Περιβόλας. 45-31 το προβάδισμα του Ιωνικού. Το time out ολοκληρώθηκε. Ακούμε το Τάκη Κουλουμπή. Ναι, αυτό που πολύ μια της είναι αυτό που λέει και στα προηγούμενα και σε κάθε διακοπή. Δεν μπορώ να σας βλέπω έτσι. Θέλω το πρόσωπό σας να αλλάξει στις επόμενες φάσεις και να εμφανιστείτε όπως σας ξέρω. Παίζουν με μεγαλύτερη ενέργεια, με μεγαλύτερο κίνητρο. Άλλο ένα λάθος εδώ από τον Φλαγ. Βήματα, γιατί πήγε ένα σουτάρι και είδα έμεινα μπροστά του και σταμάτησε την προσπάθειά του. Ναι, Τακή. Η αλήθεια είναι ότι προσπαθεί με κάθε τρόπο φωνάζοντας, όπως συνηθίζεται βέβαια και δικαίως από τους προπονητές σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά δεν βλέπουμε μέχρι στιγμής καμία διαφοροποίηση στο παιχνίδι του Λαυρίου. Ίσα-ίσα υπάρχει μια διαφορά που μεγαλώνει συνεχώς. Σίμονς. Κάπελαν πάει μέχρι μέσα το lay-up. Είναι εύστοχο. 47-31. Ο Ιωνικός διευρύνει το σερί του και τη διαφορά. Και οι δύο ομάδες στάρουν υψηλό δίποντο. Αλλά όλο το θέλω του Ιωνικού μεταφράζεται στα επιθετικά rebound. Εκεί όπου γίνεται διαφορά. Τρίποντα από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Άστοχο. Μόνοι τους οι παίκτες του Ιωνικού στη διεκδίκηση της μπάλας. Κάπελαν, με αντίπαλο τον Ζάρα. Περνάει στον Χένρι,
Στην άλλη γωνία ο Αρσενόπουλος στο τρίποντο. Ριμπάν από τον Νικολαίδη και τον Λάντζεβάιν. Τώρα ο Φλαγ. Φλαγ ο οποίος κινείται σε χαμηλές τροφές από το ξεκίνημα του αγώνα. Περνά την μπάλα στον Λάντζεβάιν. Αυτός προσπάθησε να το φοδοτήσει τον Νικολαίδη, δεν τα κατάφερε. Ο Χένρι Αρσενόπουλος. Σετ επίθεση πλέον από τον Ιωνικό. Σίμονς. Χένρι. Και πάλι ο Σίμονς προσπαθεί. Τον κόβει ο Φλαγ. Προσπάθησε να κινηθεί πιο γρήγορα από τον αντίπαλό του, αλλά δεν τα κατάφερε και τελικά δέχτηκε το στόπ. Στο τελευταίο δίλεπτο πλέον του ημιχρόνου. Νικολαίδης. Ακόμα ένα λάθος από το Λαύριο στην πάσα. Αρσενόπουλος μέχρι μέσα τελειώνει τη φάση με το lay-up. 49-31. Και σίγουρα, αν κάτι βλέπουμε, είναι πέρα από τα προβλήματα συνεννόησης στην ομάδα του Λαυρίου, το γεγονός ότι και η άμυνα είναι εκτεθειμένη διαρκώς. Φλαγ, η μπάλα σφινώνει μεταξύ Ταμπλό και Στεφάνης. Με συνέπεια, είναι για τον Ιωνικό, αφού το βελάκι εκεί έδειχνε. Και ο Λέισι εντός αγωνιστικού χώρου για αυτά τα τελευταία 88 δευτερόλεπτα που απομένουν στο πρώτο ημίχρονο. Αρσενόπουλος κατεβάζει και την μπάλα στο σημερινό παιχνίδι. Ο Αρσενόπουλος στους 8 πόντους και τις 2 ασίστ. Κάπελαν. Λέισι. Τρίποντο είναι άστοχο από τον Χένρι. Ο Φλαγ. Το Λαύρο το οποίο πηγαίνει σε χαλαρές στροφές. Ζάρας. Νικολαίδη στο τρίποντο. Αστοχή. Τώρα ο Αρσενόπουλος. Λέισι, ένας με έναν απέναντι στον Νικολαίδη, γυρίζει και σουτάρει, κακό το σουτ, αλλά ο ίδιος παίρνει το επιθετικό rebound, βγάζει στο Hawkins, το καλάθι, ο ίδιος εκεί δεν μπορούσε να κάνει τίποτα απέναντι στον Hawkins, βρέθηκε κοντά του, αλλά φαίνεται σαν πουλί, σαν να πετάει ο ίδιος απέναντι σε ένα σωματώδη παίκτη, όπως είναι ο Hawkins. 51-31, διαφορά στους 20. Τρίποντο του Φλαγ. Ακόμη ένα άστοχο. Το Λαύριο το οποίο βρίσκεται πίσω με 20 πόντους έπειτα από τα 20 πρώτα λεπτά του αγώνα. Κολοβέρο και Λάντζεβάιν. Από την άλλη πλευρά ο Ιωνικός με Σίμονς, Λέισι, Αρσενόπουλο, Νούνιες και Χένρι. Πρώτη κατοχή λοιπόν με τον Ιωνικό σε άμυνα ζώνης. Ζάρας, κακό το σούτ, ήταν κινήσει ο Ζάρας. Κατοχή περνά στους γηπεδούχους. Νωρίτερα πάντως είδαμε άμυνα ζώνης από τον Ιωνικό. Λέισι. Φάουλ του Ζάρα. Ο Έλληνας παίκτης ο οποίος λέει ότι ο Αμερικανός του μάγκωσε το χέρι. Αυτό είναι το τρίτο φαουλ πάντως του Θοδωρή Ζάρα. Λέισι. Το σούτ είναι άστοχο. Ο Νούνιες προσπάθησε αλλά δεν τα κατάφερε με το follow. Προέκτηνε πάντως το σώμα του με εντυπωσιακό τρόπο εκεί. Λάντζεβάιν. Στόπ από το χέρι. Του παίρνει μία μάχη ο Αμερικανός. Ο Φλαγ όμως έσωσε την κατοχή. Νικολαίδης για τον Φλαγ. Τρίποντο του Ζάρα. Είναι εύστοχο. Ο Θοδωρής Ζάρας μειώνει σε 51-34 το Λαύριο. Προσπαθεί με φωνές και χειροκροτήματα ο Λιμιάτης να εμψυχώσει τους παίκτες του. Βλέπουμε σε επανάληψη τι συνέβη. Το Λαύριο που παίρνει την κατοχή καθώς ο Νούνιες αστόχησε κοντά στο καλάθι. Κολοβέρος. Νικολαίδης, Φλαγ.
φάουλ του Αρσενόπουλου. Το υπέδειξε ο Διαμαντής Λόρτος. Αυτός είναι ο Σάβιον Φλαγκ και είναι χαρακτηριστικό ότι ο Φλαγκ είναι στους δύο πόντους με 1-6 εντός παιδιάς μέχρι στιγμής. Και το λέμε αυτό γιατί απλά ο Φλαγκ είναι παίκτης που σκοράρει 14,2 πόντους ανά αγώνα για το Λαύριο. Φοβερή άμυνα του Σίμονς πάνω στο Ζάρα. Οι διαιτητές λένε ότι η μπάλα είναι για το Λαύριο πάντως. Θα δείτε εδώ σε επανάληψη, ο Σίμονς νομίζω ότι η μπάλα ήταν πάνω στο χέρι. Τρίποντο του Νικολαίδη, καθώς δεν υπάρχει χρόνος, είναι και αυτό εύστοχο. 51-37 από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Μια πρώτη αντίδραση από το Λαύριο στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Σίμονς. Χένρι. Το hand-off με τον Λέισι. Στην κορυφή ο Νούνιες. Και ο Σίμονς για την απάντηση. Είναι εύστοχος πράγματι. Ο Σίμονς φτάνει στους 14 πόντους με 3-5 τρίποντα. Ενώ έχει και 4 rebound, 4 assist, ένα κλέψιμο. Εξαιρετική εμφάνισή του. Κολοβέρος μέχρι μέσα. Στόπ από το Χένρι, αλλά υπάρχει φάουλ. Όπως λέει ο Κορομιλάς, με το αριστερό χέρι ο Χένρι τον σπρώχνει χαμηλά. Θα δούμε σε επανάληψη. Το δεξί χέρι στην αρχή τον σπρώχνει και στη συνέχεια το κόβει. Όλα με το δεξί, ο Λενέλ Χένρι. Δύο βολές για τον Ιωσήφ Κολοβέρο. Η πρώτη είναι εύστοχη. Ο Κολοβέρος φτάνει στους 3 πόντους και τώρα στους 4, όλοι από τη γραμμή των ελευθέρων βολών. 54-39. Η πίεση του Νικολάδη στο Σίμονς. Δεν ολοκληρώθηκε το κλέψιμο, καθώς δεν υπήρχε κάποιος άλλος παίκτης εκεί για να βοηθήσει. Τώρα το φάουλ από τον Νικολαίδη. Στον Χένρι. Το δεύτερο προσωπικό φάουλ. Λέισι. Καλό σκόρερ. Θα κάνει το λάθος εδώ. Και τελικά ο Ζάρας είναι αυτός που σώζει την μπάλα. Εδώ κάνει νέο λάθος. Παίρνει ο Σίμονς, φεύγει μπροστά. Άστοχο λέει-απ, η μπάλα γλίστρησε από το χέρι του. Η μπάλα είναι για τον Ιωνικό. Εδώ η μία ομάδα έδινε την μπάλα στην άλλη. Ουσιαστικά 16 δευτερόλεπτα στη διάθεση του Ιωνικού. Λέισι θα γυρίσει. Βγάζει για τον Αρσενόπουλο το τρίποντο. Είναι εύστοχο από τον Νίκο Αρσενόπουλο για το 57-39. Να λοιπόν ο Αρσενόπουλος που φτάνει στους 11 πόντους με 3-7. Για την απάντηση ο Αλέξανδρος Νικολαίδης δεν θα τα καταφέρει. Ο Νούνιες μόνος του παίρνει το rebound. Σίμονς στη γωνία, ο Λέισι περνάει για τον Νούνιες. Το φάουλ του Λαντζεβάιν. Δικαίωμα για βολές στον Άγχελ Νούνιες Καστίγιο. Εδώ ο Λαντζεβάιν επιρρεπής ούτως ή άλλως στα φάουλ. Εδώ σήκωσε άγαρπα το χέρι του. Φτάνει στα 3. Και βέβαια οι νουθεσίες που υπήρξαν από τον πάγκο του Λαυρίου είναι για να μην κάνει άλλο. Γιατί απλά δεν υπάρχει άλλο πεντάρι για την ομάδα του Λιμιάτη. Ο Γεωμιχαλός βλέπει από το ένα μάτι, άρα δεν μπορεί να αγωνιστεί στο σημερινό παιχνίδι. Επιθετικό rebound από τον Λέισι. Έβγεται από τις δύο άστοχες βολές του Νούνιες. Παίρνει και την επιλογή μπροστά στο Ζάρα. Αμυντικό rebound του Λαντζεβάιν. Νικολαίδης. Έδειξε το σύστημα που θα ακολουθήσει η ομάδα του. Κολοβέρος στην κορυφή. Χάνεται αυτό το Ζάρα. Παίρνει το σκρίνο από τον Λαντζεβάιν. Ο Ζάρας εκτελεί από τα 4 μέτρα και είναι εύστοχος. 57-41 Θοδωρή Ζάρας φτάνει στους 11. Στους 14 ο Λαντζεβάιν και στους 10 ο Νικολαίδης για το Λαύριο. Από εκεί πέρα πολύ χαμηλά όλοι οι υπόλοιποι.
Νούνιες. Μπάλα δεν πέφτει μέσα. Ορθά έβαλε το χέρι του ο Φλακ. Κολοβέρος μέχρι μέσα. Επιθετικό rebound από τον Λάντζεβάιν. Θα πάρει φάουλ, δικαίωμα για βολές. Από τον Νούνιες το φάουλ, όπως λέει ο Κορομιλάς. Εδώ ο Κολοβέρος επιδίωξε την επαφή. Στη συνέχεια το φάουλ από τον Χένρι και όχι τον Νούνιες. Για να ακούσουμε τον Τάκη Κουλουμπή. Ο Γιώργος Δημιάτης ζητά ότι έχει κρατήσει το διεκτάκι ο παίκτης του Ιωνικού, οπότε θα πρέπει να μετρήσει και το καλάθι. Αλλά τελικά μετά από το διάλογο που είχε με τον Κορομιλά, ούτε καν θα πάει να το δει, του εξήγησε ότι αυτό έγινε μετά την επαφή που είχαν οι δύο παίκτες. Πρώτη εύστοχη βολή από τον Λάντζεβάιν, 57-42. 3 στις 5. Μέχρι στιγμής ο απόφυτος του Fresno Island, άστοχη η δεύτερη. Το μοτίβο ήταν να χάνει την πρώτη και να αυστοχίσει τη δεύτερη στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα έκανε το αντίθετο. Σίμονς. Σε άμυνα ζώνη στον Λαύριο. Αρσενόπουλος στον τρίποντο. Βάλα από τα χέρια του Χένρι, εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Φλάγκ ήταν στη διεκδίκηση, αλλά ο Κορομιλάς ήταν στο 1,5 μέτρο. Βλέπουμε σε επανάληψη τη μονομαχία των δύο. Ζάρας. Περνάει για τον Λάντζεβάιν, αυτός θα αστοχίσει το lay-up. Τα βάζει με τον εαυτό του ο Σίρι Λάντζεβάιν. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει παίκτης στα δικά του μέτρα και κυβικά. 14 δευτερόλεπτα για τον Λαύριο. Ζάρας. Pick and roll. Τελειώνει τη φάση ο Λάντζεβάιν αυτή τη φορά για να φτάσει στους 17 πόντους. Με 7 στα 9 δίποτα. Νούνιες. Εδώ προσπάθησε να πιέσει το Λαύριο να ανοίξει την αμυνά του και το πλήρωσε. Καθώς ο Χόκκινς βρέθηκε κάτω από το καλάθι για το 59-44. Ζάρας θα αστοχίσει. Ζήτησε φάουλ που δεν πήρε. Σίμονς. Περνάει εδώ Χένρι. Χόκκινς και Σίμονς. Άλλαξαν με πολύ γρήγορο ρυθμό την μπάλα επέκτης του Ιωνικού, αλλά στόχισε ο Ρεϊσόν Σίμονς στην τελευταία φάση. Εδώ το κλέψιμο του Χόκκινς πάνω στο φλαγ. Στον εφηβιασμό Αρσενόπουλος, το lay-up 61-44. Βλέπουμε σε επανάληψη. Κολοβέρος. Ζάρας. Θα βγάλει στον Αλέξανδρο Νικολαίδη το τρίποντο. Είναι εύστοχο από τον Νικολαίδη. 61-47. Η διαφορά που πέφτει στους 14 πόντους. Σίμονς. Χόκκινς. Και πάλι Σίμονς. Χένρι έκοψε μέσα στη ρακέτα και κάρφωσε μπροστά από τον Λάντζεβάιν. Εκεί είναι πραγματικά πολύ δύσκολο ο ψηλός του Λαυρίου να παίξει στον ίδιο ρυθμό για 40 λεπτά. Δείχνει σημάδια κόπωσης. Γι' αυτό και δεν μπόρεσε να ακολουθήσει τον αντίπαλό του. Φλαγ. Χωρίς κάποιο παίκτη να διεκδικήσει το rebound. Χένερ στον εφηδιασμό. Ο Κολοβέρος έβαλε τα χέρια του και πέταξε μπάλα έξω. 19 δευτερόλεπτα στη διάθεση του Ιωνικού για να εκδηλώσει κάποιο σουτ. Η διαφορά στους 16 πόντους, 63-47. Και ο Καπελάν στη θέση του Λέισι στα 3 λεπτά και 19 δευτερόλεπτα πριν να κλείσει το δεκάλεπτο. Το time out είναι τηλεοπτικό. Οι δύο ομάδες πηγαίνουν στους πάγκους με το Λαύριο να δείχνει μια διάθεση για να ζωντανέψει και τον Ιωνικό μέχρι στιγμής να κρατά χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες. Είναι αλήθεια
τη μεγάλη διαφορά στο σκορ. 63-47, επιστρέφουμε. Το Λαύριο είχε 0 στα 11 τρίποντα στο πρώτο ημίχρονο, τώρα στο δεύτερο έχει 3 στα 4 και έχουμε επιστρέψει στο κλειστό του Πλάτωνα, ιστορική έδρα του Ιωνικού. Εμείς ακούμε μετά το time out τον Τάκη Κουλουμπή. Ο Γιώργος Λιμιάτης έδωσε ιδιαίτερες εντολές στον Λαντζε Βάιν, ξέρω ότι είναι κουρασμένος φυσικά από το συνεχόμενο χρόνο συμμετοχής που έχει. Για τις αλλαγές πρέπει να κάνει στο pick and roll του Ιωνικού, αφού βλέπετε ότι οι αντίπαλοι παίζουν under και τις κινήσεις που έχει ο ίδιος για να βελτιώσει το παιχνίδι του. Κατά τα άλλα, ενώ είδαμε μια πολύ καλή στιγμή που παραλίγο να βρει στόχο ο Χόκινς, αλλά το κάθεμα δεν βρήκε, δεν είχε αποτέλεσμα. Του ζήτησε να κάνουν, ειδικά σε αυτόν και στο φλάκ που παίζουν συνεχόμενα, την ίστατη προσπάθεια για να γυρίσει το παιχνίδι το Λαύριο. Άσχομα το τρίποδο του Κολοβέρου, η μπάλα είναι για τον Ιωνικό. Στα 2.52 πριν να κλείσει η τρίτη περίοδος, το 63-47 παραμένει. Μια σύντομη διακοπή για να σκουπιστεί κάποιος υδρότας από το παρκέ. Για να μην χτυπήσει κάποιος παίκτης, αν μη τι άλλο. Βρισκόμαστε προς το τέλος της αγωνιστικής περίοδου. Κανείς δεν θα ήθελε να τελειώσει τη χρονιά με τραυματισμό. Ορισμένες όψεις από τις κερκίδες στο κλειστό του Πλάτωνα. Όλα όσα έχουν γίνει βέβαια στην ομάδα του Ιωνικού έχουν επιφέρει και μια παγωμάρα στον κόσμο. Είναι απόλυτα λογικό. Ο Ιωνικός που πάρα αυτά φέρνει παίκτες και πηγαίνει για ένα τελευταίο match-up την άλλη αγωνιστική απέναντι στην Καρδίτσα για να σώσει την κατηγορία. Σίμονς. Καπελάν. Γίνεται το κλέψιμο με το flag. Κατοχή πηγαίνει στο Λαύριο. Ζάρας. Αφήνει στον Νικολαίδη, Κολοβέρος. Και ο Seven Flag παίρνει την εκτέλεση για 3 και εύστοχη. 63-50, ο Flag φτάνει στους 5 πόντους με το πρώτο του εύστοχο τρίποντο επίτα από 4 προσπάθειες. Αρσενόπουλος. Κάπελαν για την απάντηση και πράγματι ο Diego Κάπελαν με αυτό το ιδιαίτερο στυλ με το οποίο σουτάρει από την περιφέρεια, το 66-50 διαχειρός του Καναδού. Ζάρας. Σκρίν από τον Λάντζεβαϊν. Τρίποδο και από τον Ζάρα. Η μπάλα στα χέρια του Χόκινς. Τώρα ο Σίμονς. Πρώτη πάσα στον Κάπελαν. Χένρι. Είναι ανοργάνωτη η άμυνα. Αλλά υπάρχουν βήματα από τον παίκτη του Ιωνικού. Στο ξεκίνημα της προσπάθειάς του ξέχασε να τριπλάρει την μπάλα. Είδατε εδώ. Η κατοχή είναι για το Λαύριο. Η αλλαγή με τον Ίντι να περνάει στη θέση του Ζάρα. Παίρνει την μπάλα στα χέρια και οργανώνει το παιχνίδι του Λαυρίου, ο Ταΐντι. Εκτελεί και ευστοχή από τα 4 μέτρα, 66-52. Το πρώτο καλάθι του Ίντι στο παιχνίδι και τώρα το κλέψιμο που γίνεται
Ροβέρο. Goal foul. Εδώ μπορεί να χτύπησαν κιόλας ο Λέισι, ο Κολοβέρος που βρέθηκε κάτω. Πολύ δυνατή μονομαχία. Ο Λέισι πιάνει το πόδι του. Ο Κολοβέρος δέχτηκε χτύπημα στο κεφάλι, αλλά είναι σκληρό παιδί. Βγαίνει και ο Αρσενόπουλος να του μιλήσει. Υπάρχει time out με το σκορ στο 66-54. Το Λαύριο θα εκτελέσει και μια βολή μόλις επιστρέψουμε με τον Ιωσήφ Κολοβέρο. Βλέπετε τα συγκεντρωτικά στατιστικά πως διαμορφώνεται αυτό το 66-54, 66 δευτερόλεπτα πριν να τελειώσει η τρίτη περίοδος, και τα νούμερα όπως τα βλέπετε αποτυπώνουν την αφύπνιση του Λαβρίου στο τρίτο δεκάλεπτο και τα επιθετικά rebound και τα τρίποντα έπειτα από τα 0 στα 11 στο πρώτο ημίχρονο. Με το time out και ενώ ο Κολοβέρος θα εκτελέσει βολή, ακούμε τον Τάκη Κουλουμπή. Ο προπονητής του Ιωνικού και αυτός με τη σειρά του, βλέποντας ότι το παιχνίδι ξαφνικά γίνεται ντέρμπι, από τους 20 στους 12 πόντους ένα λεπτό πριν το τέλος και τώρα ίσως στους 11 πράγματι. Αυτό που τους είπα χαρακτηριστικά είναι τους ειδικές εντολές για το πώς θα παίξουν στην άμυνα και το παιχνίδι του Νικολαίδη αλλά και τον Φλακ που φοβούνται περισσότερο ότι θα πάρει τις επόμενες επιθέσεις, αλλά τους ζήτησε να κοντρολάρουν περισσότερο το ρυθμό και να μην έχουν τόσο ενθουσιασμό στο παιχνίδι τους χωρίς λόγο. Κάπελαν τροφοδοτεί τον Hawkins και τώρα το φάουλ του Κολοβέρους, το θετικό rebound που πήρε ο Ντέοντε Hawkins, αφού πρώτα αστόχησε σε lay-up, τον βλέπετε εδώ. Hawkins ο οποίος είναι ο πρώτος σκόρερ για την ομάδα του Ιωνικού στο πρωτάθλημα. Ευστοχίζει την πρώτη βολή, φτάνει στους 12 πόντους με 6 στις 6 από τη γραμμή. Hawkins που έχει πάρει 4 επιθετικά και 8 συνολικά rebound. Μέσα και η δεύτερη. 68-55 η διαφορά στους 13. Από μία επίθεση ουσιαστικά οι δύο ομάδες. Αλέουπ κάρφωμα για τον Λάντζεβάιν. Εδώ που τον βρήκε ο Ίντι ψηλά, βλέπουμε σε επανάληψη. Και τώρα η μπάλα είναι για τον Λαύριο, καθώς βρήκε στο πόδι παίκτη του Ιωνικού, όπως λέει ο Λόρτος. 68-57 και τώρα το Λαύριο θα έχει την ευκαιρία στην τελευταία κατοχή του για το τρίτο δεκάλεπτο να ρίξει τη διαφορά σε μονοψήφια τιμή έπειτα από πάρα πολύ ώρα. Ήδη Νικολαίδη στο τρίποντο, είναι εύστοχο από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. 68-60. Να λοιπόν που έχουμε παιχνίδι στο κλειστό του Πλάτωνα, καθώς απομένουν 10 λεπτά, το Λαύριο κάνει την αντεπίθεσή του από το 51-31 του ημιχρόνου. Πλέον το σκορ είναι 68-60, το Λαύριο σκοράρει 29 πόντους, ο Ιωνικός μόλις 17. Χωρίς να ξέρω ότι δεν θα περάσει το παιχνίδι, να χτυπήσουν, να πηγαίνει μπάλα στα χέρια του παίχτη που θα μαρκάρει ο Αρσενόπουλος. Το ίδιο ζήτησε τώρα από τη στιγμή που είδε την πεντάδα του Ιωνικού να γίνει πάνω στον Καπελάν και στη συνέχεια να τροφοδοτηθεί η μπάλα και να περάσει κοντά στο καλάθι στον Λαντζεβάιν.
Τελευταίο δεκάλεπτο λοιπόν. Σίμονς βγάζει στο Κάπελαν το τρίποντο. Μπάλα Στεφάνη. Επιθετικό rebound του Χένρι. Λέισι. Νέα κατοχή για τους γηπεδούχους. Ακόμη ένα επιθετικό rebound. Θα γυρίσει ο Hawkins χωρίς αποτέλεσμα. Το Λαύριο στην επίθεση με τον Ίντι. Ο Ίντι ο οποίος περιμένει Λάντζεβαν και Φλαγ γιατί είδε λιγότερους στην επίθεση. Τρίποντο. Μπάλα είναι μέσα. Αυτός είναι ο Τάι Ίντι. 68-63 η διαφορά πέφτει στους 5 και πλέον το Λαύριο δείχνει να έχει το momentum στον αγώνα. Σίμονς, Χένρι, τρίποντα από τον Σίμονς, είναι κακό το σουτ, αμυντικό ριμπάουντ από τον Ίντι. Ο Ίντι ο οποίος τρέχει, τριμπλάρει, φτάνει μέχρι το lay-up, δεν ευστοχεί όμως καθώς εκεί βγήκε η άμυνα από τον Hawkins. Αυτό που λείπει από τον Ίντι είναι η δύναμη. Deflection από τον Φλαγκ στην προσπάθεια του Σίμονς να τροφοδοτήσει μέσα στη ρακέτα τον Hawkins. 10 δευτερόλεπτα στην επίθεση του Ιωνικού. Χειροκροτήματα από τον Λιμιάτη για την ομάδα του Λαυρίου. Σίμονς. Καπελάν υπό την πίεση του Κολοβέρου. Θα σουτάρει, πάρα πολύ δύσκολη προσπάθειά του. Χωρίς να κατεβάσει τα χέρια. Αυτά είναι σουτ που μπορούν να τα βάλουν πολύ λίγοι παίκτες. Ίντι. Με διαφορά στους 5 και τις δύο ομάδες να έχουν μηδενικά φάουλ. Ευστοχή σε τρίποντο ο Νικολαίδης. 68-66 και πλέον το time out έρχεται από τον Ιωνικό, ο οποίος έχει απολέσει διαφορά 18 πόντων μέσα σε λιγότερα από 12 λεπτά. Λεπτά και 10 δευτερόλεπτα απομένουν πλέον εδώ στο κλειστό του Πλάτωνα. Το time out από τον Ιωνικό που έχει απολέσει διαφορά 18 πόντων στο δεύτερο ημίχρονο από το 51-31. Βρισκόμαστε στο 68-66. Εμείς ακούμε το Τάκη Κουλουμπή. Φυσιολογικό είναι να υπάρχουν πολλά παράπονα και παρατηρήσεις προς τους παίκτες του Ιωνικού. Κυρίως για το μαρκάρισμα του Νικολαίδη. Τώρα πέρασε ξανά στο παιχνίδι τον Αρσενόπουλο φίβος Κωστής για αυτό το λόγο. Και φυσικά οι φωνές είχαν να κάνουν με την ανεπάρκεια που έδειξαν στο ημίχρονο και μετά να δεχτούν τις εντολές του και να υπολογίσουν το Λαύριο που τώρα έχει και την ευκαιρία να περάσει μπροστά. Το Λαύριο που στο δεύτερο ημίχρονο παίζει πιο δυνατά στην αμυνά του. Λάντζεβάιν. Το καλάθι για την ισοφάριση. 68-67 και 42 πριν από την ολοκλήρωση του αγώνα. Με τον Ιωνικό να αναζητά πλέον λύσεις απεγνωσμένα. Λέισι, φάουλ από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη, του τράβηξε το χέρι. Το κλείσιμο του ματιού επιβεβαίωνε στον ρέφερι Μιλαπίδη ότι ήταν σωστό το σφύριγμα. Ο Hawkins περνάει στον πάγκο, στη θέση του ο Χένρι. Χένρι ο οποίος ήταν ιδιαίτερα δραστήριος στο πρώτο ημίχρονο, αλλά μετά έχει κολλήσει, είναι στους 12 πόντους και 17 rebound.
Εδώ θα τελειώσει τη φάση από την προσπάθεια του Λέισι, που δεν είχε αρχικά αποτέλεσμα. 70-68, διαχείρος Λενέλ Χένρι. Λάντζεβάιν, ακόμη μία φορά ο Λάντζεβάιν πηγαίνει να κάνει παιχνίδι καριέρας. Φτάνει στους 23 πόντους με 10 στα 12 εντός παιδιάς. Παίζει όπως θέλει απέναντι στην, front line του Ιωνικού. Βέβαια είπαμε ότι ο Ιωνικός φέρνει τον Μάικλ Μάγερς ψηλό με εξαιρετική πορεία στην Αστάνα. Έχει έρθει ήδη εδώ ο Στίβ Μπαρτ Τζούνιορ, βρίσκεται στον πάγκο της ομάδας, αλλά δεν μπορεί να αγωνιστεί καθώς έφτασε στην Αθήνα ξημερώματα. Λέισι στη γωνία, είναι ο Σίμονς, εκτελεί για τρεις. Όχι, μάχη για το rebound. Και τελικά η μπάλα είναι για τον Ιωνικό, γιατί ο Κολοβέρος συγκρούστηκε με τον Λάντζεβάιν, που δείχνει να έχει χτυπήσει. Θα δείτε εδώ σε επανάληψη. Στη διεκδίκηση του rebound μπήκαν δύο παίκτες μέσα του Λαβρίου και ο ένας έπεσε πάνω στον άλλον. Ο Κολοβέρος με τον Λάντζεβάιν του λέει: τι θες εσύ εδώ, εγώ είμαι. Εγώ είμαι εδώ στη διεκδίκηση της μπάλας. Και αυτό έχει να κάνει βέβαια με το ύψος και τον όγκο. Εν συνεχεία ο Λάντζεβάιν με το σώμα του πάτησε εκτός της τελικής γραμμής και έτσι μπάλα περνάει στον Ιωνικό. Εδώ σκουπίζεται το παρκέ και ο Λιμιάτης έχει την ευκαιρία να δώσει κάποιες εντολές. Ο Φίλος Κωστής με τον Τόλι Κουτρούλια, οι μοναδικοί παραμένοντες στο στάφ του Ιωνικού. Λέισι. Καλή άμυνα του Νικολαίδη. Τελικά θα κάνει το φάουλ και δεν ξέρω αν μετράει το καλάθι. Για να δούμε τι θα πούν οι διαιτητές. Το συζητάνε αυτή τη στιγμή. Κορομιλάς, Λόρτος και Μιλαπίδης. Αν μετράει το καλάθι. Δεν μετράει το καλάθι. Αυτό φάνηκε. Γιατί το φάουλ γίνεται εδώ. Και στη συνέχεια σε δεύτερο χρόνο γυρίζει ο Λέισι και σκοράρει. 70 όλα, 6 λεπτά και 41 δευτερόλεπτα. Λέισι για μία ακόμη φορά στο χαμηλό πόστο. Αντίπαλο τον Ίντι. Είναι πολύ πιο δυνατός. Βγάζει έξω για τον Αγγελόπουλο που πέρασε τον αγώνα. Αρσενόπουλο σουτάρει για τρεις. Επιθετικό rebound από τον Σίμονς. Βγάζει για τον Λέισι. Νέο τρίποντο για τον Ιωνικό. Και αυτό άστοχο. Μάχη για το rebound. Νούνιες. 0 στα 3 για τους γηπεδούχους. Η μπάλα όμως παραμένει στην κατοχή τους. Άλλα 14 δευτερόλεπτα για την ομάδα του Κωστή. Καθώς το Λαύριο δεν μπορεί να πάρει αμυντικό rebound. Βλέπετε σε επανάληψη τι ακριβώς συνέβη. Και νέα κατοχή λοιπόν για τον Ιωνικό. Λέισι. Εδώ ξεχάστηκε ο Ίδη. 72-70 από το out που έκανε ο Αρσενόπουλος. Flag. Λάντζεβάιν, goal foul, το foul από τον Νούνιες με το σώμα. Αν δούμε σε επανάληψη, πηγαίνει στον Αϊτινό και τον σπρώχνει χαμηλά από κάτω. Ο Νούνιες δεν έχει άλλον τρόπο για να το σταματήσει. Βλέπουμε σε επανάληψη πάσα του flag και το goal foul του Σίρι Λάντζεβάιν. ...72-72 και μια συμπληρωματική βολή για τον σέντερ του Λαβρίου, που έχει φτάσει μέχρι στιγμής στους 25 πόντους και τα 4 rebound. Μέσα και η βολή. Ο Λάντζεβάιν στους 26 και έχουμε 6 λεπτά αγώνα ακόμη. Είναι βραδιά καριέρας σίγουρα για τον Αϊτινό παίκτη.
τον απόφυτο του Rhode Island που αντικατέστησε στην ομάδα του Λαβρίου τον Al Durham. Το Λαβρίο μπροστά για πρώτη φορά στο παιχνίδι, αλλά αμέσως σκοράρει ο Λέισι, έστω και με δύσκολο τρόπο. 74-73, φλάκ στον εφηδιασμό. Τελειώνει τη φάση, 74-75, στα 5,5 λεπτά πριν από το τέλος. Το μάτς αποκτά χαρακτηριστικά ροντέο. Λέισι παίρνει φάουλ από τον Κολοβέρο ή τον Λάντζεβάιν. Θα δούμε τι θα υποδείξει ο Κορομιλάς, νομίζω από τον Κολοβέρο. Πράγματι, δικαίωμα για δύο βολές στον παίκτη του Ιωνικού. Ο Ζάρας περνά στη θέση του Ίντι. Τώρα που ανάβουν τα αίματα εδώ στο κλειστό του Πλάτωνα, με το Λαύριο να έχει επανέλθει και να βρίσκεται μπροστά με έναν μετά το μείον 20 του ημιχρόνου. Πρώτη βολή του Λέισι άστοχη. 74-75, 5 λεπτά και 25 δευτερόλεπτα για τη λήξη του παιχνιδιού πλέον. Να επαναλάβουμε απλά ότι αν νικήσει ο Ιωνικός θα έχει ένα μαξιλάρι ασφαλείας 6 πόντων για το τελευταίο παιχνίδι στην Καρδίτσα. Διαφορετικά όλα θα δεχτούν στη νίκη την τελευταία αγωνιστική για το ποια ομάδα θα μείνει και ποια ομάδα θα πέσει από την Basket League. Η Καρδίτσα που αγωνίζεται αύριο στο ΣΕΦ με τον Ολυμπιακό. Νικολαίδης μέχρι μέσα καλάθι, 77-75. Σίμονς σηκώνεται και σουτάρει για τρεις χωρίς να αλλάξει μπάλα χέρια. Αμυντικό ριμπάντο από τον Φλακ που βοηθάει τον Λάντζεβάιν, τον κουρασμένο Λάντζεβάιν. Εδώ ο Φλακ όμως θα κάνει λάθος. Είναι καλή άμυνα που έπαιξαν οι παίκτες του Ιωνικού. Ο Μπάρτ φωνάζει από τον πάγκο να ηρεμήσουν. Δεν συμφέρει ο γρήγορος ρυθμός του Ιωνικού τη δεδομένη χρονική στιγμή. Τρίποντο του Λέισι, την μπάλα έξω. Ένα μακρό σουτ από ακούστηκε από τις κερκίδες. Το Λαύριο στο 77-75. Νικολαίδης ανενόχλητο στάρι για τρεις και ευστοχή. 80-75. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης που κάτι φώναξε στον πάγκο του Ιωνικού και προκάλεσε την αντίδραση από την κερκίδα. Αγγελόπουλος, Σίμονς, Λέισι, φάουλ του Ζάρα. Το Λαύριο που αγωνίζεται χωρίς τον RJ Cole που πήγε στην Braunschweig, τον Πέτρο Γεωργιομιχαλό που είναι παρακολουθημένος καθώς δέχτηκε δάχτυλο στο μάτι και βλέπει από το ένα προς το παρόν, και τον Άλφι Πιλάβιο που αντιμετωπίζει πρόβλημα δραματισμού και τον προφυλάσσει ο Γιώργος Λιμιάτης. Εδώ ο Αλέξανδρος Νικολαίδης από τους πρωταγωνιστές για την ομάδα του Λαβρίου, καθώς έχει φτάσει στους 24 πόντους με 5 στα 10 τρίποντα. Ο Νικολαίδης έχει δώσει και 3 τελικές πάσες. Και για να δούμε τα κουλμπί, τι γίνεται με τα φάουλ του Νικολαίδη. Αυτή τη στιγμή που γράφει ο πίνακας είναι το 5ο, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο λάθος. Ίσως έχει γίνει ένα μπέρδεμα σε προηγούμενο φάουλ του Νικολαίδη και χρεώθηκε ανάποδα από τον παίκτη του Ιωνικού που έχει το ίδιο νούμερο, αλλά περιμένουμε το διελευκάνω. Ναι, είναι στα 4 αυτή τη στιγμή. Το φάουλ είναι του Ζάρα λοιπόν, εκεί δημιουργήθηκε το μπέρδεμα. Στα 4 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα είναι το 5ο φάουλ του Λαβρίου πάντως. Κατά συνέπεια βολές για το Λέισι. Με διαφορά στους 5 πλέον υπέρ των φιλοξενούμενων. Πρώτη εύστοχη βολή από το Λέισι. Που φτάνει στους 13 πόντους. Ο Λέισι παρά αυτά έχει αστοχήσει και στα 5 τρίποντα που έχει σουτάρει στο παιχνίδι. Μπάλα είναι για το Λαύριο, όπως λέει ο Μιλαπίδης.
80-76, 4 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμη. Το Λαύριο με Κολοβέρο και Φλαγκ. Βγαίνει ο Νικολαίδης. Αφήνει στο Ζάρα με hand-off, screen από τον Λάντζεβάιν. Θα πάει εκεί η μπάλα, αλλά από το δικό του χέρι θα βγει εκτός, καθώς δεν μπόρεσε να τη συγκρατήσει. Εδώ ο Λάντζεβάιν. Ο Λάντζεβάιν είναι στους 26 πόντους, 4 rebound, 2 assist, ένα κόψιμο. Στο σύστημα αξιολόγησης πάντως και ο Αλέξανδρος Νικολαίδης βρίσκεται στο ίδιο επίπεδο. Σίμονς υπό την επιτήρηση του Ζάρα. Οι δύο ομάδες παίζουν για την νίκη. Σίμονς μέχρι μέσα. Στόπ από τον Λάντζεβάιν, είναι εντυπωσιακό. Οι γηπεδούχοι ζητούν να μετρήσει το καλάθι. Σίγουρα είναι ωριακή η φάση. Εμείς βλέπουμε το replay. Αν έχει ξεκινήσει να κατεβαίνει, και νομίζω ότι πράγματι έχει ξεκινήσει να κατεβαίνει. Δεν ξέρω αν θα το δουν οι διαιτητές. Και πράγματι πηγαίνει ο... Έχει γίνει challenge, έτσι. Ναι, ναι. Αυτό ακριβώς. Έχει γίνει challenge. Για να ακούσουμε τον Τάκη Κουλουμπή. Έχει γίνει challenge από τον προπονητή του Ιωνικού. Το κοίταξε ο κύριος Κορομιλάς. Του ζήτησε, είπε να κάτσει στη θέση του και του ζήτησε αν θέλει να το τσεκάρει. Για αυτόν τον λόγο το έκανε. Και εδώ είναι το τρίτο πλάνο που βλέπουν οι δύο προπονητές. Αλλά δεν θα δώσουν καλά. Δεν θα δώσουν ότι δεν ήταν στην καθόδο. Είναι καθαρό κόψιμο λοιπόν. Η μπάλα είναι για τον Ιωνικό βέβαια, με 3,1 δευτερόλεπτα στο χρονόμετρο. Κατά συνέπεια, μία προσπάθεια μόλις μπει η μπάλα στο παρκέ από όποιον πάρει την μπάλα. Στα 3 λεπτά και 28 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Λέις είναι αυτός που φεύγει την μπάλα μέσα από τα χέρια, σηκώνεται και στάρει το έκτο άστοχο τρίποντο δικό του στο παιχνίδι. Αμυντικό rebound του Φλαγκ και τώρα ο Νικολαίδης. Νικολαίδης βγάζει για τον Φλαγκ, μια προσποίηση και πάλι ο Νικολαίδης είναι ελεύθερος στο τρίποντο. Αυτή τη φορά θα στοχίσει. Μια σφαλιάρα από τον Φλαγκ, Κολοβέρος και πάλι μπάλα στα χέρια του Αμερικανού. Αυτός είναι που θα πάρει το τρίποντο και θα ευστοχίσει αυτή τη φορά ο Σάβιερ Φλαγκ για το 83-76 του Λαυρίου. Και διακοπή, γιατί νωρίτερα είχε πέσει ο Νικολαίδης πάνω στο παρκέ. Άφησε η δρότα και έτσι υπήρχε πρόβλημα. Ενώ εμείς βλέπουμε ξανά την τρίποντη εκτέλεση του Σάβιερ Φλαγκ. Ο Φλαγκ με αυτά και με αυτά γίνεται διψήφιος. Φτάνει στους 10 πόντους, έχει πάρει 8 rebound, έχει μοιράσει 5 assist, 2 γλεψίματα, ένα κόψιμο, έχει κάνει και 4 λάθη. Στον πάγκο ο Αγγελόπουλος, εντός ο Χόκκινς. Λέισι. Το Λαύριο είναι μπροστά με 7 πλέον. Χόκκινς. Χένρι. Και πάλι ο Σίμονς προσπάθησε να βγάλει στον Χόκκινς και τελικά η μπάλα είναι για τον Λαύριο. Αποκαρδιωμένοι πλέον οι γηπεδούχοι. Δεν πιστεύουν ότι μπορεί να γίνει κάτι καλό από το παιχνίδι. Αυτό το συνήκωση που βρέθηκαν μπροστά στο ημίχρονο να τους παραπλάνησε. Από τη στιγμή πάντως που το Λαύριο άρχισε να παίζει κανονικό μπάσκετ, σοβαρό μπάσκετ, πέρασε μπροστά. Τώρα παίρνει το φάουλ ο Φλαγκ από τον Χένρι. Και το time out, το οποίο έρχεται με το χρονόμετρο να δείχνει 2 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα ακόμη και το Λαύριο να είναι μπροστά με 7. Κοιτάξτε το 4ο δεκάλεπτο, επιμέρους 23-8 για τους φιλοξενούμενους. We'll be right back.
Κοιτάξτε τα συγκεντρωτικά στατιστικά. Το 39% του Λαβρίου στο τρίποντο από τα 0 στα 11 που είχε στο πρώτο ημίχρονο. Ασφαλώς είναι ένα βασικό κομμάτι σε αυτή την ανατροπή που κάνει η ομάδα του Γιώργου Λινιάτη. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν και πολύ, υπάρχει μια πολύ βελτιωμένη εικόνα στα rebound για την ομάδα του Λαβρίου. Τώρα ολοκληρώνεται το time out των φιλεξενούμενων. Ο Λινιάτης είχε ζητήσει την διακοπή και εμείς ακούμε τον Τάκη Κουλουμπή. Ουσιαστικά θέλει να σχεδιάσει αυτή την επίθεση που ίσως αν επιτευχθεί έστω και καλάθι δύο πόντων θα δώσει και την νίκη στο Λαύριο. Ζήτησε μπάλα να πάει κοντά στο καλάθι στον Λαντζεβάν και του έδωσε δύο επιλογές το τι θα κάνει ανάλογα αν θα παίξουν στο pick and roll που θα γίνει under ή όχι οι παίκτες του Ιωνικού. Φυσικά όμως θέλει όσο το δυνατό περισσότερο να κερδίσει και χρόνο. Εδώ γίνεται το λάθος όμως στην προσπάθεια για alley-oop προς τον flag. Lacy προσπαθεί να τρέξει ο Ιωνικός. Τρίποντα από τον Κάπελαν. Κακό σουτ εκτός ισορροπίας. Εύκολο το rebound του Ζάρα. Τελευταίο δίλεπτο του αγώνα πλέον. Το Λαύριο στο σύν 7. Σάβιον flag. Κολοβέρος για τον Νικολαίδη. Ο οποίος θα σουτάρει για 3 και θα στοχίσει. Αμυντικό rebound του Hawkins. Πρώτη πάσα στο Simmons. Προσπαθεί να τρέξει γιατί πλέον και ο χρόνος δεν είναι σύμμαχος του Ιωνικού. Hawkins στην κορυφή. Lacy. Παίρνει φάουλ του Ζάρα. Πετάει και την μπάλα. Έχει δικαίωμα για βολές. Σταματάει και τον χρόνο. Με αυτή την εξέλιξη. Είναι ένα ζητούμενο και ο χρόνος που πρέπει να σταματήσει. Ο Lacy το γνωρίζει αυτό. Γι' αυτό και πήγε κατά μέτωπο. 1,5 λεπτό για το τέλος. Ο Ιωνικός που έχει σκοράρει μόλις 8 πόντους στα 8,5 λεπτά της τέταρτης περίοδου έχει βολές. Και πέμπτο φάουλ του Θοδωρή Ζάρα, ο οποίος αποβάλλεται από τον αγώνα. Ο Ζάρας που φεύγει με 11 πόντους, 3 rebound, 2 assist. Θετική, αν μη τι άλλο, η παρουσία του στο παιχνίδι. Πρώτη εύστοχη βολή από τον Lacy. 77-83. Ο Lacy με 8 στις 12 βολές, 3-7 τρίποντα, 0 στα 6 τρίποντα. Μέσα και η δεύτερη. 78-83. Διαφορά στους 5. Πλέον ο Ιωνικός θέλει να μην δεχτεί καλάθι. Κολοβέρος. Καλός χειριστής της μπάλας. Έβγαλε για τον Νικολαίδη. Ο Ίδη μόνος του στην αδύναμη πλευρά και ευστοχή για 3. 78-86. Ο Ίδη τελειώνει το παιχνίδι για λογαριασμό του Λαβρίου. Σας είπαμε ότι αξίζει να τον παρακολουθήσει κάποιος. Χένρι, δεν έχει ανανεωθεί ο χρόνος. Κλέψουμε από τον φλαγ. Φέρει στον εφηδιασμό και καρφώνει την μπάλα. 88-78. Το Λαύριο παίρνει και διαφορά. Με τον κόσμο να αποχωρεί σιγά σιγά από τον κλειστό του Πλάτωνα. Ένα τρίποντο από τον Κάπελαν. Τώρα που όμως όλα μοιάζουν να έχουν τελειώσει. Μειώνει στο 88-81 η ομάδα του Ιωνικού. Κολοβέρος θα παίξει και με τον χρόνο πλέον. Ο Λινιάτης στέλνει τον Λαντζεβάιν από την άλλη πλευρά για να αφήσει τον Ίντι μόνο του. Παίρνει το φάουλ από τον Lacy. Είναι το τρίτο ομαδικό του Ιωνικού. Ίντι, νέο φάουλ από τον Κάπελαν αμέσως για να οδηγήσει πλέον σε βολές τους αντιπάλους. Έπειτα από μια πρώτη προσπάθεια για κλέψιμο που γίνεται η ομάδα του Ιωνικού. Το παιχνίδι που ουσιαστικά βέβαια έχει κρυθεί. Φλαγ, νέο φάουλ από τον Σίμονς, τον στέλνει στη γραμμή λοιπόν. Τα 29,1 δευτερόλεπτα πριν να ολοκληρωθεί ο αγώνας. Ο φλαγ
Στους 12 πόντους είναι οι πρώτες βολές που εκτελεί στο παιχνίδι. 8 rebound, 5 assist, 3 κλεψίματα. Ο Flag που φτάνει, πλησιάζει στα νούμερα του. Βάζει τη δεύτερη βολή για να φτάσει στους 13 πόντους. 26 ο Λαντζεβάιν, 24 ο Νικολαίδης. Time out, ακόμη ένα με το σκορ στο 89-81. Σε 9 δευτερόλεπτα ακόμη απομένουν εδώ στο κλειστό του Πλάτωνα. Βλέπετε το 29-13 επιμέρους σκορ στην τέταρτη περίοδο για το Λαύριο. Προηγείται με 89-81. Και εμείς ακούμε τον Τάκη Κουλουμπή. Ένα συγκεκριμένο σύστημα με ένα γρήγορο τρίποντο ζήτησε ο προπονητής του Ιωνικού, που βέβαια είναι αναγκασμένος, έστω και σε αυτά τα 29 δευτερόλεπτα, να διεκδικήσει ό,τι μπορεί για να παίξει η ομάδα του την τελευταία αγωνιστική. Ό,τι του αναλογεί, ναι. Ακριβώς. Η επαναφορά με τον Σίμονς. Κινδυνεύει να του μείνει μπάλα στα χέρια. Τώρα την έδωσε το Λέισι. Εκτελεί για τρεις. Την μπάλα στη Στεφάνη. Επιθετικό από τον Κάπελαν. Φάουλ του Νικολαίδη. Είναι το πέμπτο για τον Αλέξανδρο που χτύπησε κιόλα στο πρόσωπο. 89-81 βολές για τον Κάπελαν. Στη θέση του περνά ο Απόστολος Νικολαίδης, ο μικρός αδερφός του, 17χρονος. Ο πατέρας Σωτήρης Νικολαίδης είναι στο πάγκο, όλη η οικογένεια εδώ δηλαδή. Πρώτη βολή εύστοχη του Κάπελαν. Άστοχη η δεύτερη, 89-82. Κολοβέρος. Φάουλ του Λέισι. Στα 20,2 δευτερόλεπτα οι βολές για τον Ιωσήφ Κολοβέρο, που έχει 5 στις 5 μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Λαντζεβάιν και Φλαγκ και οι δύο κορυφαίοι για το Λαύριο, αλλά ειδικά ο Σιρίλ Λαντζεβάιν έχει κάνει ένα εκπληκτικό παιχνίδι με 26 πόντους. Πρώτη βολή εύστοχη, άστοχη η δεύτερη, αλλά ο ίδιος θα πάρει το rebound. Τελικά λάθη επιλαθών, Αρσενόπουλος θα χάσει ένα εύκολο φερειμενικά σουτ. Η μάχη το rebound, ένα τρίποντο από τον Αρσενόπουλο. Τελειώνει το παιχνίδι με αυτόν τον τρόπο. 90-82 η νίκη του Λαυρίου, που βάζει τον Ιωνικό να πάει την τελευταία αγωνιστική στην Καρδίτσα για να παίξει την κατηγορία απέναντι στην ομάδα του Νίκου Παπανικολόπουλου. Το σημερινό παιχνίδι είχε δύο όψεις. Πλέον, αν η Καρδίτσα χάσει από τον Ολυμπιακό